Γιατί μποϊκοτάρουμε το Καρφούρ? Γιατί Καρφούρ στο Ισραήλ στηρίζει την εθνοκάθαρση και γενοκτονία των Παλαιστινίων στη Γάζα? Η Καρφούρ Ισραήλ προσέφερε δωρεάν χιλιάδες πακέτα με προσωπικά είδη και δώρα στους Ισραηλινούς στρατιώτες στη Γάζα, τη στιγμή που αυτοί όχι μόνο βομβαρδίζουν και σκοτώνουν δεκάδες χιλιάδες Παλαιστίνιους, γυναίκες, άντρες και παιδιά, αλλά τους βασανίζουν κιόλας με το μαρτύριο της πείνας. Η μητρική Καρφούρ στη Γαλλία δεν έχει πει κουβέντα για το γεγονός ότι η Καρφούρ στο Ισραήλ έχει εκφράσει ανοιχτή στήριξη και υλική βοήθεια στον Ισραηλινό στρατό, που όλοι γνωρίζουμε πια ότι διαπράττει γενοκτονία και επιβάλλει λοιμό στη Γάζα. Ήδη από το 2022 η Καρφούρ προχώρησε σε συνεργασία με την Ισραηλινή εταιρεία Electra Consumer Products και τη θυγατρική της Γενότ Μπιτάν, οι οποίες εμπλέκονται σε σοβαρές παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων του Παλαιστινιακού λαού. Η δράση της Καρφούρ στο Ισραήλ και στους παράνομους επικισμούς έχει τεκμηριωθεί ήδη από το 2022 με έκθεση των γαλλικών συνδικάτων CGT και της Παλαιστινιακής Οργάνωσης Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων Al-Haq. Στην Ελλάδα, η Καρφούρ δραστηριοποιήθηκε ξανά από το 2022 έπειτα από συμφωνία franchise με την Retail and Mall συμφερόντων Νίκου Βαρδινογιάννη. Σήμερα λειτουργούν με το λογότυπό της πάνω από 40 καταστήματα σε όλη τη χώρα. Σε όλο τον πλανήτη έχουν ξεκινήσει μποϊκοτάζ BDS εναντίον της Καρφούρ για τη συνενοχή της στο Ισραηλινό Apartheid και την υποστήριξη της στη γενοκτονία της Γάζας. Ήρθε η ώρα να λάβουν ένα ισχυρό μήνυμα όσες εταιρείες βγάζουν εκατομμύρια από το Ισραηλινό Apartheid και τολμούν να στηρίζουν τη γενοκτονία στη Γάζα. Μποϊκοτάρουμε την Καρφούρ στην Ελλάδα μέχρι να σταματήσει η γαλλική πολυεθνική τη δράση της στο Ισραηλινό Apartheid και την υποστήριξή της στη γενοκτονία της Γάζας. Κάθε ευρώ που πηγαίνει στο ελληνικό Καρφούρ αποτελεί επιβράβευση της γαλλικής πολυεθνικής για τις ενέργειές της στο Ισραήλ εναντίον του Παλαιστινιακού λαού. BDS Greece. Ναι, ναι, ελευθεριά! Ελευθεριά στην Παλαιστίνη! Ναι, ναι, ελευθεριά! Ελευθεριά στην Παλαιστίνη! Ας σταματήσει τώρα η σφαγή στη Γάζα. Έχουν χάσει τη ζωή τους πάνω από 32.000 άνθρωποι. Τα μισά είναι παιδιά. Να αναλάβουμε τώρα δράση για να σταματήσουμε τις συνένοχες εταιρείες που κερδοσκοπούν στην πλάτη των αθώων ανθρώπων που σφαγιάζονται καθημερινά στη Γάζα.